Γεια σας παιδιά, σήμερα θα προβλέψουμε το Κυπριακό Πρωτάθλημα, ποιος θα γίνει ο νέος πρωταθλητής και ποιες τρεις ομάδες θα μας αντιπροσωπεύσουν στην Ευρώπη και ποιες θα κατεβούσουν στη δεύτερη κατηγορία. Στη 14η θέση θα βάλω τον Ακρίτα Χλώρακας. Βάζω τον Ακρίτα Χλώρακα επειδή δεν έχει καλή παράδοση στην πρώτη κατηγορία και την τελευταία φορά μόλις ήρθε στην πρώτη κατηγορία κατεβήκε από τα πρώτα 5 μάτς. Ο Ακρίτας Χλώρακας δεν έχει το ρόστερ που διαθέτει μια καλή κυπριακή ομάδα και μια καλή ομάδα για να μείνει στην κατηγορία. Στη 13η θέση θα βάλω τον Ολυμπιακό Λευκωσίας. Όπως είπα, όπως φάνηκαν πολλά πράγματα, υπήρχαν οικονομικά προβλήματα στον Ολυμπιακό στην τρέχουσα σεζόν στη δεύτερη κατηγορία και δεν τον βλέπω να μπορέσει να κρατηθεί στην πρώτη κατηγορία, γιατί βλέπω καλύτερες ομάδες και ομάδες που θέλουν και αξίζουν να είναι στην πρώτη κατηγορία του Κυπριακού Πρωταθλήματος. Στη 12η θέση θα βάλω την Ομόνοια Αραδίππου. Βάζω την Ομόνοια Αραδίππου επειδή την βλέπω θα είναι πιο αδύνατη, αφού φεύγουν και πολύ σημαντικοί παίχτες της Ομονίας Αραδίππου. Για παράδειγμα ο Φεριέρ που ήταν εκπληκτικός στην περσινή σεζόν για την Ομονία Αραδίππου και ήταν ένας τέλεχος που άφησε την Ομόνοια Αραδίππου στην κατηγορία. Όπως ακούστηκε και οι τελευταίες εξελίξεις, φεύγει άλλο ένας πολύ φανταστικός παίχτης για την Ομόνοια Αραδίππου, ο κύριος Μπόρχες, και δεν βλέπω την Αραδίππου. Κρατήθηκε μπράβο της πέρσι, αλλά δεν βλέπω την Ομόνοια Αραδίππου να μένει στην κατηγορία. Στην 11η θέση θα βάλω την Ένωση Νέων Παραλιμνίου, μια παραδοσιακή ομάδα που κατεβαίνει και ανεβαίνει, αλλά τη βλέπω να παραμένει στην πρώτη κατηγορία, επειδή δεν βλέπω καλύτερες ομάδες. Στη 10η θέση θα τοποθετήσουμε τον Ύψονα, επειδή ακούστηκαν πολλά πράγματα ότι οι προέδροι της ομάδας δεν θέλουν να αφήσουν τον Ύψονα να κατεβεί και έβαλα στόχο σε 3-4 χρόνια να γίνουν και πρωταθλητές Κύπρου. Αυτό δείχνει ένα πολύ δυνατό project. Ακούστηκαν πολλά δυνατά ονόματα που κατέκτησαν το Κυπριακό Πρωτάθλημα, όπως ο Τσεμπάκ, ακούστηκε ο Ζόχο, πήγαινε ο Ζίβκοβιτς της Ανόρθωσης στον Ύψονα. Δυνατές μεταγραφές για τον Ύψονα και αυτές οι μεταγραφές δείχνουν ότι ο Ύψονας θα παραμείνει στην πρώτη κατηγορία και μπορεί στο μέλλον να είναι η τρίτη έκπληξη μετά από Πάφον Άρη. Ένατος, θα βάλω Εθνικό Άχνα, κλασική ομάδα με έναν πολύ δυνατόν προπονητή, τον κύριο Μαρτίνς, που έδειξε δυνατόν έργο δυνατόν έργο πέρσι. Ο Εθνικός και κάθε χρόνο το βλέπω να γίνεται καλύτερος και θα δούμε και πάλι σπάνια αποτελέσματα. Για παράδειγμα, πιστεύω ότι ο Εθνικός θα μπορέσει να κλέψει βαθμούς από μεγάλες ομάδες όπως και πέρσι. Στην 8η θέση θα βάλω την Ανόρθωση, μια ιστορική ομάδα της Κύπρου. Δεν την βλέπω να μπορέσει να μπει στην εξάδα. Δεν έχει το ρόστερ. Οι παίχτες που φέρνει δεν θέλω να τους υποτιμήσω, αλλά δεν είναι παίχτες να παίζουν στην Ανόρθωση και σε αυτήν την μεγάλη ομάδα. Ξέρουμε για το οικονομικό πρόβλημα της Ανόρθωσης, ξέρουμε ότι πρέπει να δώσει πολλά λεφτά στην ΚΟΠ και κοινωνικές ασφαλίσεις και έτσι πράγματα. Αλλά είναι η Ανόρθωση και για παράδειγμα η μεταγραφή του Κατελάρη δεν είναι ομάδα για ομάδα που θέλει να μπει στην εξάδα όπως την Ανόρθωση. 7η. Θα είναι η έκπληξη της σεζόν για μένα στην 7η θέση και θα βάλω
τον προπέρσινο πρωταθλητή Κύπρου από Λευκωσίας. Επενδυτές πάνω κάτω, δεν ξέρουμε αν θα έρθουν, αν συμφωνήσανε και έτσι πράγματα. Κάνα μια δυνατή μεταγραφή ο Σταφυλίδης, αλλά πιστεύω ότι ο Έχτος θα κάνει τη διαφορά και είναι η έκπληξη της σεζόν για μένα, ΑΕΛ Λεμεσού. Φανταστικές μεταγραφές προσωπικά για μια ομάδα που έχει προβλήματα και πιστεύω φέτος θα υπάρχει η χαρά των οπαδών και θα δω ξανά την ΑΕΛ να διεκδικά κάτι καλύτερο από τη διαβάθμιση που διεκδικούσε πέρσι. Στην πέμπτη θέση θα βάλω τον Απόλλων Λεμεσού. Όπως σας είπα, δεν έχει τα λεφτά των άλλων ομάδων ο Απόλλωνας και δεν έχει αυτόν τον ρόστερ που σε πείθει ότι θα γίνει πρωταθλητής. Ο Σοφρόνης Αυγουστή είναι πολύ καλός προπονητής για τον Απόλλωνα. Τον έκανε καλύτερο πέρσι, αλλά δεν βλέπω πάλι τον Απόλλωνα. Τον βλέπω να πηγαίνει στην πέμπτη θέση, πέρσι τερμάτισε στην έκτη θέση, αλλά δεν θα δω τον Απόλλωνα να κατακτά το φετινό πρωτάθλημα με αυτά τα μεγαθύρια του Κυπριακού πρωταθλήματος. Στην τέταρτη θέση θα βάλω τον Άρη Λεμεσού, προπονητής άγνωστος από τα μέρη μας. Δεν ξέρουμε τι θα μας δείξει ο Άρης Λεμεσού. Ξέρουμε ότι έχει ένα πολύ δυνατό ρόστερ, αλλά δεν σου δείχνει ότι θα σηκώσει το φετινό πρωτάθλημα για παράδειγμα, το να διώχνεις ένα από τους καλύτερους παίκτες του πρωταθλήματος δεν δείχνει ότι θέλεις να κατακτήσεις το φετινό πρωτάθλημα. Προσωπικά για μένα ο Στρός ήταν ο καλύτερος κεντρικός του πρωταθλήματος. Ήταν εκπληκτικός στη μέσα γραμμή, βοηθήσε πολύ τον Άρη στο να φτάσει ως το τέλος για να κατακτήσει το πρωτάθλημα. Αυτό δεν σου δείχνει ότι θα μπορέσει να τερματίσει στους πρώτους. Στην τρίτη θέση θα βάλω την Πάφο. Στην Κύπρο έχουμε την Κατάρα να μην την παίρνει back to back, εκτός από αυτά τα 7 χρόνια που τα πήρε το ΑΠΟΕΛ. Έχει 6 χρόνια που τα παίρνουν διαφορετικοί πρωταθλητές και δεν βλέπω την Πάφο να είναι μία από αυτές που θα μπορέσει να κάνει τον back to back και βλέπω την Πάφο να είναι μέσα στο Europa League, μέσα στο Conference League, μέσα στους ομίλους του Europa League, μέσα στους ομίλους του Champions League. Φέτος με αυτήν την ομάδα θα είναι απαράδεκτο να μην μπει at least στους ομίλους του Europa League. Και από την πολλή κουράση δεν μπορώ να δω το ρόστερ της Πάφου. Φύγαν και πολύ σημαντικοί παίχτες, όπως είπαμε. Ο Ζάιρο Ντα Σίλβα ήταν ο λόγος, ένας από τους λόγους γιατί η Πάφος κατέκτησε το περσινό πρωτάθλημα. Ήταν μέσα στους top 5 scorers με ισοβαθμία Στεπίσκι, Ζάιρο Άντερσον, αν δεν κάνω λάθος, και δεν βλέπω την Πάφο να έχει αυτά τα συνεχόμενα αποτελέσματα που είχε πέρσι. Στη δεύτερη θέση θα τοποθετήσω την Ομόνοια Λευκωσίας. Όπως είπα, κάνω γρήγορα τις προβλέψεις μου και γι' αυτό τώρα που μιλάμε η Ομόνοια δεν έκανε καμία μεταγραφή, αλλά με τον κύριο Χένιγκμπεργκ την είδαμε πόσο καλή είναι. Ξέρει την ομάδα ο κύριος Χένιγκμπεργκ, μπορεί να την κάνει καλύτερη και πιστεύω ότι η Ομόνοια θα είναι εκεί, αλλά θα της λείπει αυτό που είπα. Δεν ξέρω τι παίχτες θα φέρει. Ακούστε, είπε ο κύριος Παπασταύρου ότι θα φέρει παίχτες πρώτου ραφιού. Αυτό δεν το ξέρουμε. Έφερε παίχτες πρώτου ραφιού και δεν έδειξαν τίποτε. Και γι' αυτό την τοποθετώ. Και θα προσθέσω στην πρώτη θέση την για μένα πιο άξια, αν το πάρει φέτος, την ΑΕΚ. Έχει μια ομάδα που έχει μικρό budget, αλλά αρκετό για να κατακτήσει αυτό το πρωτάθλημα. Είμαστε στην Κύπρο, δεν είμαστε στη Premier League. Η ΑΕΚ μπορεί να κατακτήσει αυτό το πρωτάθλημα και έχει αυτές τις αρετές και έναν πολύ καλό προπονητή, τον Άκεθ, αν δεν κάνω λάθος.
Η τρίτη συνεχόμενη σεζόν ξέρουμε τι κάνει αυτός ο προπονητής. Τον είδαμε και στο παρελθόν. Ήταν η ΑΕΚ πιο δυνατή. Έπαιρνε σημαντικά αποτελέσματα σε πρωταθλητές, αλλά της έλειπε αυτό το να είσαι πρωταθλητής. Και γι' αυτό τη βλέπω φέτος στην ΑΕΚ να γίνεται πρωταθλητής Κύπρου και να είναι μια από τις καλύτερες ομάδες της Κύπρου και να μας εκπροσωπήσει του χρόνου στο Champions League. Ευχαριστώ. Θέλω να μου κάνετε like, subscribe και να μου γράψετε τις δικές σας προβλέψεις κάτω. Αυτές είναι δικές μου προβλέψεις για τη νέα σεζόν. Ευχαριστώ.